Όχι, καλά είναι. Καλά είναι. Η αντίσταση του Vision είναι πιστολάκι μέσα. Είναι σπυροειδές και είναι γραμμάτο. Αλλά δεν είναι επισκευάσιμο. Α, δεν είναι επισκευάσιμο. Τι είναι επισκευάσιμο αυτό το πράγμα. Πρώτα απ' όλα δεν καίγεται με τίποτα. Το σέρμα είναι 0,5. Δηλαδή για να το κάψει πρέπει να. Θα το παρακαλέσει, άσο. Να σε καλά. Να σε καλά. Ξεκινάς έτσι. Το έχεις ξεκινήσει. Να μην φαίνω μόνο. Κοιτάω πώς διασέβρεσαι. Μετά θα του βάλω μουσικουλά και θα το δεις αύριο, θα το δεις στο ίντερνετ. Α, δεν μιλάς. Όχι, θα το φτιάξω εγώ μετά. Κάνεις μοντάζ μετά. Ναι, θα το μοντάρω. Εμένα με ενδιαφέρει το βίντεο τώρα. Δεν πάθει τίποτα. Απλά κάνει παρουσίαση. Και να πάθει με νερό, να πιέσει. Δεν χρειάζεται να ανοίξεις πίσω, έδειξες κάρτες μόνο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει.